λογική ότι παίρνουμε μέτρα όταν υπάρχει κάποιο πρόβλημα για να το διορθώσουμε, να το βελτιώσουμε κλπ. Μου είπε ότι δημοσιονομικό πρόβλημα δεν υπάρχει. Και είναι προφανές ότι δεν υπάρχει. Η Τρόικα δεν μας ζήτησε κάτι τέτοιο, ούτε την ενδιαφέρει. Είναι εσωτερική υπόθεση, σύμφωνα με τα λεγόμενα του Υπουργού. Ναι, είναι για την εξυπηρέτηση του πολίτη όμως. Για την εξυπηρέτηση του πολίτη. Δεν ήταν το τρίτο. Λοιπόν, για την εξυπηρέτηση του πολίτη. Είπαμε, δείξε μας πού υπάρχουν προβλήματα και να τα διορθώσουμε, να τα βελτιώσουμε. Φτάσαμε να προτείνουμε στην Αθήνα από 200-300 φαρμακεία που εφημερεύουν σήμερα να φτάσουν στα 1300. Είπαμε, υπόδειξέ μας ποιες περιοχές έχουν πρόβλημα, να αυξήσουμε δραστικά τον αριθμό. Καμία αντιπρόταση. Δηλαδή εσείς θέλετε έτσι ένα σύστημα οργανωμένο, έτσι, και όχι έναν έτσι χύμα, ναι. Μας είπε ότι υπάρχει πρόβλημα κάποιος πολίτης να βρει φαρμακείο σε ώρα εφημερίας. Ναι, αλήθεια είναι αυτό όμως. Είναι αλήθεια, ακριβώς. Δεν αντιλαμβανόμαστε, αλλάζουν τα δεδομένα κλπ. Έχουμε ξεκινήσει από μόνοι μας και ζητήσαμε και δεσμευτήκαμε να επισπεύσουμε στην πρόσωψη κάθε φαρμακείου να εγκατασταθεί μια οθόνη πλάσμα όπου θα εμφανίζεται ο χάρτης της περιοχής, θα λέει στον πολίτη βρίσκεστε εδώ, το πλησιέστερο εφημερεύον φαρμακείο είναι εκεί στην οδό τάδε. Να υπάρχει μια συνεχής ροή. Καταλαβαίνετε ότι αυτό απαιτεί μια δαπάνη με ένα κεντρικό σερβερ, με οθόνες κλπ. Το αναλάβαμε. Στην πραγματικότητα, εσάς τι σας ενοχλεί το να ανοίγει κάποιος το φαρμακείο του? Αμέσως. Προτείναμε και το άλλο. Με το Καλλικράτη δημιουργήθηκαν οι 13 μικροί πρωθυπουργοί. Ζητήσαμε λοιπόν αυτοί οι 13 μικροί πρωθυπουργοί, από τους οποίους έχουμε απέτηση να διαχειρίζονται κάποια δισεκατομμύρια του ΕΣΠΑ, να διαχειριστούν και αυτό το πολύ απλό πράγμα των εφημεριών των φαρμακείων, διότι άλλες είναι οι ανάγκες της Κρήτης και άλλες οι ανάγκες του Εύρου ή των Γρεβενών. Άλλες είναι οι ανάγκες το καλοκαίρι και άλλες είναι οι ανάγκες του χειμώνα. Αυτά τα γνωρίζει καλύτερα ο τοπικός άρχοντας, ο τοπικός πρωθυπουργός, ο δήμαρχος, η τοπική αυτοδιοίκηση. Δεν είναι δυνατόν η Αθήνα να ρυθμίζει το ωράριο λειτουργίας στις σφαίρες του Εύρου ή στα Γρεβενά ή στο τελευταίο. Πράγματι, αλλά επί της ουσίας μπορείτε να μας πείτε ποια είναι η αντίρρησή σας, δηλαδή τι σας ενοχλεί εσάς να ανοίξει κάποιο φαρμακείο? Η αντίρρησή σας έχει σχέση με μεγάλες αλυσίδες φαρμακείων που οι αλυσίδες είναι ένα άλλο ζήτημα. Που θα λειτουργούν σε 24ωρη βάση, κάτι τέτοιο? Τα φαρμακεία, κύριε Κέρτσα και κυρία Σπανού, που βρίσκονται στα κεντρικά σημεία των πόλεων θα θελήσουν να είναι ανοιχτά σύμφωνα με αυτό το ελεύθερο ωράριο. Ναι, και αυτό θα εξυπηρετήσει πάρα πολύ τους καταναλωτές. Είναι στο κεντρικό σημείο της πόλης ανοιχτό, άλλα 10 φαρμακεία που είναι στα στενάκια δίπλα, παραπίσω, παραπέρα από το κεντρικό αυτό φαρμακείο οδηγούνται σε μαρασμό και σε εξαθλίωση. Εκτός αν ανοίξουν και αυτά. Δημιουργεί ενίσχυση των ήδη ισχυρών του κλάδου και νέκρωση των ήδη αδύναμων και ιδιαδύναμων. Είναι η ελευθερία του μεγάλου ψαριού να τρώει το μικρό. Ναι, αλλά εδώ μπαίνουμε σε ένα πρόβλημα που είναι και της ελληνικής κοινωνίας, όχι μόνο των φαρμακείων. Δηλαδή, μπορεί όλα να γίνονται με το ρυθμό και τις δυνατότητες του μικρότερου και του πιο αδύναμου. Δηλαδή, αυτός είναι περιορισμένος ή έχει περιορισμένες δυνατότητες. Πώς το αντιμετωπίζουμε αυτό? Ακούστε κύριε Κυρτό, εάν και η υγεία του ελληνικού λαού, του οποιοδήποτε λαού, απαιτεί να λειτουργήσει με τους κανόνες της αγοράς και του μεγάλου και μικρού ψαριού, ζήτω που καήκαμε. Μα έχουμε ήδη καεί στην υγεία, οπότε είναι θεωρητική η συζήτηση. Να σώσουμε ό,τι δεν έχει καεί ακόμα. Πρέπει να κάψουμε και το τελευταίο... Μα όχι, έχουμε μια έκρηξη δαπανών στην υγεία, στο φάρμακο, η οποία συμβάλλει και στη δημοσιονομική αποσταθεροποίηση. Υποθέτω αυτά προσπαθεί να μαζέψει η κυβέρνηση. Όχι, καμία σχέση, επαναλαμβάνω, οι δημοσιονομικές δαπάνες με τον τρόπο εφημεριών. Αυτό ρώτησα χθες πρώτα στον κύριο Λοβέρδο. Υπάρχει δημοσιονομικό όφελος? Όχι. Ναι. Κανένα. Υπάρχει όμως κοινωνικό όφελος. Εάν λειτουργεί το φαρμακείο στην Τζιμισκή αντί του φαρμακείου που είναι στην οδό αγνώστου στρατιώτου. Όχι, επωφελεί το καταναλωτής όμως. Υποφελούνται κάποιοι ισχυροί του κλάδου και είναι δωράκι και εξυπηρέτηση ελληνικών μικροσυμφερόντων. Ναι, αλλά εξυπηρετείται ο καταναλωτής. Και τώρα που μιλάμε, κύριε Θοδοσιάδη, μας στέλνουν μηνύματα ακροατές μας που μας περιγράφουν τη δυσκολία με την οποία βρίσκουν φαρμακείο τη νύχτα ή το Σαββάτο απόγευμα όταν χρειάζονται κάτι επίγον. Και εν πάση περιπτώσει αυτό το ξέρουμε όλοι από την προσωπική μας εμπειρία, ότι δεν είναι εύκολο να βρεις φαρμακείο σε ώρες εφημερίας. Άρα δεν μπορείτε να επιβαθμίσετε τόσο πολύ τις ανάγκες του πολίτη. Θα σας απαντήσω αμέσως. Όπου υπάρχουν αδυναμίες,
να τις διορθώσουμε και στη συνεργασία και με τους πολίτες και με τις γειτονιές και με τους ανθρώπους που θέλουν τον χώρο του. Και γι' αυτό δεχτήκαμε μέχρι να τριπλασιάσουμε τον αριθμό των εφημερευόντων φαρμακείων και διανυκτερευόντων. Παρατήρηση δεύτερη. Η Αθήνα αυτή τη στιγμή προσχαρτήκαμε να έχει 1.300 φαρμακεία ανοιχτά. Την ίδια στιγμή στη Μαδρίτη έχει 18 φαρμακεία. Στο Παρίσι 12, στο Λονδίνο 8, στη Βιέννη 6. Εκεί δεν υπάρχουν άνθρωποι. Εκεί δεν υποβαθμίζεται η περίθαλψη των ανθρώπων αυτών. Τι είναι αυτοί οι άνθρωποι, μην τα διαβάζουν. Μόνο οι Έλληνες έχουν ανάγκη. Όχι, σε άλλες ξένες πρωτεύουσες βρίσκεις φάρμακα ακόμα στο σούπερ μάρκετ. Δεν είναι λειτουργεί με τον ακριβώς τον ίδιο τρόπο. Γιατί έχουμε ταξιδέψει κι εμείς. Δεν βρίσκεις φάρμακα στο σούπερ μάρκετ, τα βρίσκεις μόνο στο φαρμακείο και μόνο με ιατρική συνταγή. Ναι, και είναι κλειστά το απόγευμα τη Δευτέρα και την Τετάρτη και το Σάββατο το απόγευμα επίσης και όλη την Κυριακή. Λοιπόν, στις πρωτεύουσες που περιγράφεται. Δεν είναι έτσι τώρα, αλλά δεν χρειάζεται να κάνουμε συγκρίσεις. Σε καμία άλλη πρωτεύουσα, σε καμία άλλη χώρα της Ευρώπης. Τώρα η διαφορά σας με το Υπουργείο έχει σχέση με το ωράριο ή έχει σχέση και με τα ποσοστά κέρδους? Αυτά έχουν τακτοποιηθεί? Με το ωράριο. Γιατί νομίζω ότι η Τρόικα ζητάει ένα νέο περιορισμό των ποσοστών κέρδους για δημοσιονομικούς λόγους. Ισχύει αυτό ή όχι? Αυτό εντάχθηκε στο μνημόνιο νούμερο 2, αλλά χρονολογικά εντάχθηκε μετά το 2012. Δεν τέθηκε τέτοιο θέμα στο τραπέζι και εν πάση περιπτώσει και το Υπουργείο έχει αντιληφθεί ότι αυτή τη στιγμή με τις μειώσεις με διαφόρους τρόπους που έχει υποστεί το κέρδος του φαρμακείου είμαστε μέσα στα όρια της Τρόικας. Η Τρόικα στην τελευταία επίσκεψη 22 Αυγούστου στο Υπουργείο Υγείας συμφώνησε το ποσοστό να περιοριστεί στα όρια του 15 έως 20% μεικτό και αυτή τη στιγμή είμαστε στο 18,5%. Επομένως είμαστε μέσα στα όρια που η Τρόικα στην τελευταία επίσκεψή της επεσήμανε και τσεκάρισε στο Υπουργείο Υγείας. Ευχαριστούμε πολύ για αυτή τη συνομιλία. Καλή σας μέρα. Ευχαριστούμε. Καλή μέρα σας.